Κωνσταντίνος Καραμανλής ο Γέρος την Νέα Δημοκρατία ως κόμμα ευρωπαϊκό, δεν θα αφήσει τον Μητσοτάκη, αν αποφασίσει, γιατί μπορεί και ο Μητσοτάκης να αλλάξει στάση και να συμβάλλει. Να τα μετρήσει εγώ του Μητσοτάκη και δημοσίως τι του λέω, και να βγει πρώτο κόμμα. Πόσους θα πάρει, 135 βουλευτές. Πάλι θα έχει ανάγκη τον κάποιο Λεμπέντη ή τον κάποιον άλλον. Επομένως πάλι θα επιβάλλει σκληρά μέτρα. Γιατί τέτοιου είδους μέτρα που λέω εγώ κατά των πλουσίων, δεν πιστεύω να μπορεί ο Μητσοτάκης να θέλει να τα εφαρμόσει. Άρα θα είναι ένας Τσίπρας ακόμη χειρότερος και πολύ πιο αντιπαθής στο λαό από ό,τι είναι σήμερα. Δεν έχει μέλλον δηλαδή η ιστορία. Άρα εδώ παίζεται ένα παιχνίδι πρώτα στη Νέα Δημοκρατία. Πάντως αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι αυτό που είπατε για τον κύριο Καραμανλή και τους 40 βουλευτές θα πάρει δεν είναι στο είπε κανείς. Όχι, είναι εκτίμηση μόνο, έτσι. Γιατί βλέπω ότι λείπουν. Ακούστε που το Βασίλη. Δεν σας έχει πάρει να σας πω, δεν είναι για μόνο εκτίμηση. Ακούστε, βλέπω λείπουν από την Βουλή συνεχώς οι Καραμανλικοί. Δεν έρχονται σε καμία ούτε ψηφοφορία ούτε τίποτα. Πάντως για τα προηγούμενα που συζητάγαμε.